Γεια σας φίλοι και φίλες του καναλιού. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Την τελευταία φορά σας είχα μιλήσει για το καινούργιο παλμογράφο της FNRC, το DPOS, και συγκεκριμένα για το Frequency Response Analyzer. Για κάποιο λόγο δεν συνεργαζόταν και δεν μπορούσα να κάνω κάποιο τεστ και θεώρησα ότι ήταν κάποιο bug του ίδιου του μηχανήματος. Εφόσον όμως συζήτησα με διάφορους συναδέλφους στο ίντερνετ και οι οποίοι κατήχαν το ίδιο μηχάνημα και με ενημερώσαν ότι σε αυτούς λειτουργεί σε διάφορες συχνότητες, τότε έψαξα να βρω τι λάθος είχα κάνει και έτσι πλέον έχω αναθεωρήσει και μπορούμε πλέον να δούμε αυτό το τεστ, το πώς λειτουργεί και αν ανταποκρίνεται σωστά. Οπότε μείνετε μαζί μου και πάμε μαζί να προχωρήσουμε και να δούμε παρακάτω για το Analyzer. Να πραγματοποιήσω το τεστ και να μπορέσουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Θα χρησιμοποιήσω ένα raster στο οποίο θα φτιάξω κάποια φίλτρα χαμηλοπερατά και κάποια φίλτρα υψηπερατά. Θα χρησιμοποιήσω διάφορους πυκνοτές και μία αντίσταση και διάφορα μονόκλωνα καλωδιάκια, και εδώ έχω και 3 ζευγάρια καλώδια τα οποία είναι στα 50 ohm και κάποιους αντάπτορες. Φυσικά και τον παλμογράφο με το κατάλληλο interface. Πριν όμως ξεκινήσω στην πράξη, θεωρώ ότι είναι απαραίτητο να συνεχίσουμε με λίγο θεωρία. Δεν θα σας πω πολλά πράγματα, πολύ βασικά, για κάποιους που δεν τα θυμούνται ή κάποιους που δεν τα ξέρουν, και αυτοί που τα ξέρουν έτσι λίγο να τα φρεσκάρουν και να πούμε 5 βασικά πράγματα για τα φίλτρα. Το interface του παλμογράφου στηρίζεται σε ένα διάγραμμα του τύπου BOAT. Από αυτή την πλευρά μας δείχνει τα dB, που είναι η διαφορά του σήματος εισόδου σε σχέση με το σήμα εξόδου. Από αυτή την πλευρά μας δείχνει τις μοίρες, τη διαφορά φάσης δηλαδή μεταξύ του σήματος εισόδου και του σήματος εξόδου, και κάτω, στην κάτω πλευρά, είναι η συχνότητα που μπορεί να φτάσει στο συγκεκριμένο analyzer από 100 Hz ως 50 MHz. Έτσι είναι αυτό το διάγραμμα BOAT, το οποίο θα μιλήσουμε και στη θεωρία αμέσως τώρα. Το δικό μου λάθος ήταν καθαρά στη επιλογή των καλωδίων. Τα καλώδια που χρησιμοποίησα ήταν οι ακροδέκτες του ίδιου του παλμογράφου, τα οποία μέσα εσωτερικά έχουν ένα πυκνοτή και μία αντίσταση που συνήθως είναι 1 MΩ, ή αν πάμε επί 10 είναι στα 10 MΩ. Έτσι δεν μπορούσα να κάνω σωστά τη δουλειά, θα έπρεπε να τερματίζω με σύνθετη αντίσταση 50 Ω. Οπότε πάμε να δούμε λίγο το κύκλωμα ενός φίλτρου. Το συγκεκριμένο φίλτρο που βλέπετε εδώ πέρα στην εικόνα αποτελείται από μία αντίσταση 20 Ω, εδώ όπως βλέπετε, ένα πυκνοτή και 47 νανοφαράντ, και η διάταξή του είναι πρώτα η αντίσταση σε σειρά και ο πυκνοτής ως προς τη γη και σε σειρά με την αντίσταση. Στο διάγραμμα BOAT τι περιμένουμε να δούμε? Στο κάτω μέρος εδώ θα έχουμε τη συχνότητα, όπως σας είχα δείξει και στο interface του παλμογράφου, και εδώ πάνω θα είναι τα dB. Όταν χρησιμοποιούμε ένα φίλτρο που είναι low pass filter, τι περιμένουμε να δούμε? Αναλόγως με την συχνότητα αποκοπής, που είναι με FC, ονομάζεται με FC, πρέπει να είμαστε 3 dB πιο κάτω από το κέρδος. Τι σημαίνει 3 dB πιο κάτω? Πριν όμως σας πω αυτό, θα ήθελα λίγο να μιλήσω για τη σύνδεση, η οποία
περιέχει το channel 1, το channel 2 και τη γεννήτρια. Θα υπάρξει ένας αντάπτορας, θα το δείτε και στην πράξη, το οποίο είναι ένα καλώδιο 50 ohm που θα φύγει από την γεννήτρια προς το κανάλι 1 και μετά το κανάλι 1 με ένα άλλο καλώδιο πάλι 50 ohm θα πάει και θα συνδεθεί στο άκρο της αντίστασης και της γης. Έτσι ταυτόχρονα θα έχουμε στην είσοδο του καναλιού 1 το σήμα από τη γεννήτρια, το οποίο θα μεταβάλλεται στις συγκεκριμένες συχνότητες που έχουμε ορίσει και θα πηγαίνει προς το κύκλωμα και η έξοδος θα πηγαίνει στο channel 2. Οπότε θα μπορούμε να παίρνουμε αυτή τη διαφορά της τάξης dB. Γιατί μας ενδιαφέρουν όμως τα 3 dB πιο κάτω. Για να μπορέσουμε να βρούμε τη συχνότητα αποκοπής, ισχύει αυτός ο τύπος. Το FC ισούται με το 1 προς 2π επί R επί C. Το 2 είναι ένας αριθμός, το π είναι το 3,14, το R είναι η αντίσταση που έχουμε στο κύκλωμα, ας πούμε εδώ 20 ohm, και το C είναι η χωρητικότητα του πυκνοτή. Έτσι, αν τα λύσουμε αυτά εδώ, η συγκεκριμένη συχνότητα αποκοπής είναι το 1,6931 MHz. Σε αυτή τη συχνότητα δηλαδή, τι θα γίνεται, θα μας αφήνει, επειδή είναι low pass filter, θα μας αφήνει όλες τις άλλες συχνότητες πριν το 1,69 MHz και μόλις θα φτάνει σε αυτή τη συχνότητα, η καμπύλη θα αρχίσει να πέφτει μείον 3 dB το κέρδος και έτσι θα κόβονται οι υπόλοιπες συχνότητες. Έτσι έχουμε δημιουργήσει το συγκεκριμένο φίλτρο. Αν επιλέγαμε άλλες τιμές, θα πετυχαίναμε διαφορετικές συχνότητες. Το μόνο που αλλάζει στο υψηπερατό φίλτρο, στο high pass filter, είναι η διάταξη αντίστασης και πυκνοτή. Βάζουμε δηλαδή το πυκνοτή πρώτο στη θέση της αντίστασης και την αντίσταση στη θέση του πυκνοτή. Και έτσι αυτό που πετυχαίνουμε είναι αυτό εδώ το κύκλωμα, όπως βλέπετε. Πάλι την ίδια συνδεσμολογία, το channel 1 με αντάπτορα 50 ohm και φυσικά συνδεδεμένο με ένα καλώδιο 50 ohm στη γεννήτρια και η έξοδος στο channel 2. Αυτό που πετυχαίνουμε τώρα είναι το αντίθετο, δεν αφήνουμε όλες αυτές τις συχνότητες μέχρι το 1,69 MHz να περάσουν και αφήνουμε μετά το 1,69. Οπότε τα 3 dB είναι εδώ. Τι σημαίνει όμως αυτό που ονομάζουμε 3 dB και τι σχέση έχει με την τάση και τη συχνότητα. Για να μπορέσουμε να υπολογίσουμε τα μείον 3 dB θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη ρίζα 2/2. Και τι είναι αυτό, είναι το σημείο της μέσης ισχύως, δηλαδή είναι εκεί πέρα που η ισχύς του σήματός μας στην έξοδο θα είναι η μισή. Και πώς υπολογίζεται αυτό? Η ισχύς είναι P ίσον V τετράγωνο προς R. Αν πάρουμε ότι το R είναι 1 ohm και η τάση μας είναι 6 volt, τότε 6 στο τετράγωνο μας κάνει 36 watt, δια 1 μας κάνει 36 watt. Γιατί φεύγει, αφαιρούμε από την εξίσωση στο 1, γι' αυτό το λόγο το έχουμε βάλει για να διευκολυνόμαστε. Άρα η ισχύς μας συγκεκριμένα εδώ είναι 36 watt. Στα μείον 3 dB τι θα γίνει? Ο τύπος μας θα πάει 6 volt επί ρίζα 2/2. Το ρίζα 2/2 επί 6 volt θα μας βγάλει 4,24 volt, που αυτό σημαίνει αμέσως τα 18 watt. Έτσι τι γίνεται, έχουμε ρίξει την ισχύ μας στα μισά. Οπότε η συχνότητα αυτή δεν μπορεί να επηρεάσει το κύκλωμά μας και έχουμε δημιουργήσει το φίλτρο. Αυτά είναι τα μείον 3 dB. Κάποιοι ξέρουν ότι τα dB ανά volt στο 0 σημαίνει ότι είναι στο 1 volt, στα 1000 mV. Ενώ στο μείον 3 dB είναι στα 0,0
707 περίπου volt, 707 mV πιο κάτω. Αλλά δεν παίζει ρόλο μόνο η τάση που πέφτει, αλλά παίζει ρόλο η ισχύς. Εμείς θέλουμε να έχουμε τη μισή ισχύ του σήματος για να το πετύχουμε. Αυτά με την θεωρία. Έχω κάνει εδώ ένα πίνακα, ο οποίος είναι στο brainboard που θα συναρμολογήσω το κύκλωμα. Θα χρησιμοποιήσω μια αντίσταση 100 ohm σε όλες τις περιπτώσεις και θα αρχίσουν να αλλάζω τους πυκνοτές. Θα πηγαίνω στα 862 picofarad, στο 1 nanofarad, στο 1,5 nanofarad, στα 47 nanofarad, στα 470 nanofarad και στα 10 microfarad. Έχω υπολογίσει με τους τύπους και επίσης υπάρχουν και αυτόματοι calculator στο ίντερνετ που μπορείτε να βάζετε την αντίσταση και τη χωρητικότητα και να σας βγάζει απευθείας την συχνότητα αποκοπής του φίλτρου, η οποία είναι στην κάθε συνδεσμολογία, ας πούμε στο 1,84 MHz, 1,59, άρα εφόσον εγώ έχω υπολογίσει όλες αυτές τις συχνότητες θα πρέπει να τις δούμε και στον αναλυτή μας, στον παλμογράφο, ο οποίος είναι και για αυτό το σκοπό. Ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι το πώς συμπεριφέρεται το φίλτρο σε όλο αυτό το φάσμα των συχνοτήτων και όχι όμως σε μια συχνότητα όπως κάναν άλλοι συνάδελφοι που συνδέσανε τη γεννήτριά τους σε μια συχνότητα και από εκεί πέρα δεν γίνονται τίποτα. Πρέπει να συνδέσετε την ενσωματωμένη γεννήτρια έτσι ώστε να τρέξει όλες αυτές τις συχνότητες που του έχουμε ορίσει από τα 100 Hz π.χ. μέχρι τα 50 MHz και πόσα δείγματα θέλετε να πάρετε. Οπότε θεωρητικά περιμένουμε να δούμε αυτές εδώ τις καμπύλες. Στο low pass θα περνάνε οι χαμηλές συχνότητες και εκεί που θα είναι το FC, που έχουμε ορίσει το FC, θα αρχίσουν τα μείον 3 dB πιο κάτω και έτσι δεν θα περνάνε οι υψηλές συχνότητες. Ενώ στο high pass θα γίνεται το αντίθετο. Με το ίδιο κύκλωμα πάλι στην ίδια συχνότητα δεν θα περνάνε όλες οι χαμηλές συχνότητες και θα αρχίσουν να περνάνε στα μείον 3 dB και πάνω από τη συχνότητα FC οι υπόλοιπες συχνότητες. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Όπως σας είπα, για να μπορέσω να το πετύχω αυτό χρειάζομαι τα συγκεκριμένα καλώδια. Θα χρησιμοποιήσω αυτά τα καλώδια BNC σε κροκοδιλάκια, τα οποία όπως βλέπετε είναι ομαξιονικά στα 50 ohm. Βλέπουμε εδώ 50 ohm που γράφει. Και αυτό είναι 50 ohm. Αυτό το καλώδιο είναι 75 ohm. Οπότε δεν θα το χρησιμοποιήσω. Θα δουλέψω το δικό του καλώδιο, το οποίο όμως και αυτό μου γράφει στα 75 ohm, δεν το διακρίνετε εσείς, άρα σε ένα καλώδιο δεν θα έχω σωστή προσαρμογή τη σύνθεση της αντίστασης, γιατί δεν έχω άλλο στα 50 ohm, αλλά παρόλα αυτά θα μπορείτε να δείτε τη λειτουργία. Έτσι χρειάζομαι πρώτα αυτόν εδώ τον αντάπτορα, ο οποίος είναι ένας απλός διακλαδωτής, δεν περιέχει μέσα εσωτερικά ποινία, απλώς ενώνει το συν με το συν με αυτή την πλευρά και με το συν με αυτή την πλευρά και όλο το άλλο το εξωτερικό είναι υγιή. Οπότε το βάζω στο channel 1, κουμπώνω και μετά με αυτό το καλώδιο θα πάω από τη γεννήτρια στην είσοδο του καναλιού 1, του channel 1. Οπότε βλέπετε εδώ την σύνδεση έχει γίνει.
να το βάλω έτσι για να βολεύει. Και μετά με το καλώδιο των 50 ohm θα το συνδέσω παράλληλα με την είσοδο και τη γεννήτρια και αυτό θα πάει στο brainboard, στην είσοδο του κυκλώματος. Το καλώδιο των 75 ohm, γιατί όπως σας είπα δεν έχω άλλο το 50 ohm, θα έπρεπε να είχα. Θα το χρησιμοποιήσω στο channel 2 και θα πάει στην έξοδο του κυκλώματος. Έτσι η συνδεσμολογία μου αυτή τη στιγμή είναι έτοιμη. Θα κατασκευάσω το πρώτο κύκλωμα που θα είναι ένα low pass filter και θα βάλω 100 ohm 862 picofarad και θα προσπαθήσω να πάρω το FC το οποίο θα είναι στα 1,84 MHz. Πάμε να στήσω το κύκλωμα λίγο. Θα χρησιμοποιήσουμε μια αντίσταση 100 ohm ακριβίας κιόλας, όπως βλέπετε, και αυτούς τους δύο πυκνωτές παράλληλα, έτσι ώστε να πετύχω τα 862 picofarad. Τώρα εδώ, επειδή οι χωρητικότητες είναι πολύ μικρές, σε αυτό το σημείο θα δείτε το αποτέλεσμα, το τι συμβαίνει. Έτσι η είσοδός μου θα μπαίνει εδώ με αυτό το καλωδιάκι, το jumper στο συν. Το πλην θα μπει σε αυτή τη γραμμή, η οποία είναι ενιαία μέχρι εδώ, στο μπλε που βλέπετε. Άρα θα χρειαστώ ακόμη ένα τζαμπέρωμα από αυτό το σημείο σε αυτό το σημείο. Οπότε αυτή τη στιγμή το low pass κύκλωμα είναι έτοιμο. Έχουμε την αντίσταση σε σειρά με τον πυκνωτή και να βγάλουμε και δύο καλωδιάκια για την έξοδο. Η έξοδος είναι εδώ παράλληλα με τον πυκνωτή και με τη γείωση. Άρα η είσοδος θα μπει εδώ και η έξοδος θα μπει εδώ. Άρα το channel 1 εδώ και το channel 2 εδώ. Πριν ξεκινήσετε τις μετρήσεις και τη σύνδεση, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνετε είναι να ενώσετε τον αρνητικό πόλο με τον αρνητικό της εισόδου του channel 1 με το channel 2 και το θετικό με το θετικό, και να δώσετε ένα calibration, δηλαδή να πατήσετε εδώ, θα σας βγάλει το μήνυμα και αυτό θα φέρει στα ίδια επίπεδα την καμπύλη των dB με την καμπύλη των μοιρών. Έτσι ευθυγραμμίστηκαν και τώρα εγώ έχω υλοποιήσει το κύκλωμα που έχουμε την 100 ohm 862 picofarad και θα πρέπει να μας βγάλει 1,84 MHz. Είναι το low pass κύκλωμα. Πάμε λίγο να σας δείξω το low pass κύκλωμα, το οποίο αποτελείται από την αντίσταση 100 ohm σε σειρά με την είσοδο και σε σειρά με τον πυκνωτή που πάει στη γη. Άρα θα συνδέσω το κανάλι 1 στη γη και στην αντίσταση και το κανάλι 2 στην έξοδο. Και από ό,τι βλέπετε έχει βγει το διάγραμμά μου, το διάγραμμα Baud, και πάμε να δούμε τι παρατηρούμε. Θα πρέπει εγώ με τον κέρσορά μου τώρα, ο πρώτος κέρσορας,
τον έχω βάλει στο 0, δηλαδή στην αρχή στα 0 dB, που εδώ είναι το σήμα μας το οποίο περνάει, και το φίλτρο θα αρχίσει να ενεργεί μετά τα -3 dB που είπαμε, που είναι η μισή ισχύς του σήματος. Άρα πηγαίνω εδώ ακριβώς και βρίσκω 3,06, δεν μπορώ να πάω με ακρίβεια παρόλο που είμαι στο slow move, δεν μπορώ να πέσω ακριβώς επάνω. Να το σταματήσω κιόλας για να μην κινείται το σήμα, και βλέπετε ότι είναι στα 2,18 MHz. Τα -3,06 dB είναι στα 2,18 MHz. Εγώ θα έπρεπε να έχω 1,84 MHz όπως υπολόγισα, αλλά φανταστείτε ότι ο πυκνοτής δεν είναι σταθερός, δηλαδή δεν έχει ακρίβεια, έχει 20% συμπλήν στη χωρητικότητα, η αντίσταση είναι ακριβίες, και επίσης στο Brainboard έχουμε απώλειες λόγω των επαφών. Δεν είναι πάνω σε πλακέτα, έπρεπε να είναι πάνω σε πλακέτα αυτά κολλημένα με connectors και όχι με κροκοδιλάκια. Άρα είμαστε αρκετά κοντά, θα έλεγα. Και συνεχίζουμε με τις υπόλοιπες συχνότητες αποκοπής. Έχω βάλει τον πυκνοτή αυτή τη στιγμή τον 1 Farad και περιμένω να δω περίπου 1,59, 1,60 MHz. Και παρατηρούμε ότι είμαι στα -3,01 dB, στα 1,73 MHz, δηλαδή είμαστε, που σημαίνει ότι έχουμε μια απόκληση. Έχω τοποθετήσει τώρα τον 1,5 νανοφαράντ και περιμένω να δω περίπου στο 1 MHz την αποκοπή, στα -3 dB. Οπότε μετακινούμε μέχρι εκεί που θα μου γράψει -3 dB, και όπως βλέπετε εδώ θεωρητικά ήταν στο 1,0610, με τη στρογγυλοποίηση πείτε 1,1 MHz, και εδώ βρισκόμαστε στο -3 dB, στο 1,16 MHz, αρκετά κοντά αυτή τη φορά. Πολύ καλά. Τοποθέτησα τώρα το 47 νανοφαράτ και θα πρέπει να έχω 33,8 kHz στα -3 dB. Οπότε πηγαίνω περίπου εδώ και είμαι στα 35 kHz. 2 kHz πιο πάνω. Είπαμε ότι υπάρχουν και οι παράγοντες της χωρητικότητας των επαφών και των αντιστάσεων που δεν ακουμπάνε ακριβώς και δεν είναι μικρή η διαδρομή τους λόγω του Brainboard. Οπότε είμαστε πολύ καλά και σε αυτή τη συχνότητα. Έχω τοποθετήσει το 470 νανοφαράντ και θα περιμένω να δω το FC να είναι στα 3,38 kHz. Εδώ τώρα παρατηρούμε ότι μας το έχασε για λίγο. Θα το σταματήσω τώρα που βρήκε τη συχνότητα και θα πάω στα -3 dB, -3,05 είναι 3,16 kHz. 3,38
που σημαίνει ότι είμαι αρκετά κοντά και εδώ. Βλέπετε, μείον 3,05. Άρα τα πήγε καλά και με αυτά. Και πάμε σε ακόμη μία δοκιμή, στην οποία θα τοποθετήσω έναν ηλεκτρολιτικό πυκνοτή 10 μικροφαράδ. Και πάμε να δούμε τη συμπεριφορά. Το προηγούμενο βίντεο που μου είχε μπερδέψει, που σας είχα αναφέρει, είχα τοποθετήσει πάλι αυτό το πυκνοτή με διαφορετική αντίσταση και είχα, όπως βλέπετε, τα ίδια αποτελέσματα. Το σήμα δεν μπορούσα να το πάρω σωστά. Άλλαζε συνέχεια και η διαφορά φάσης, οι μοίρες, και το σήμα δεν σταθεροποιούνταν. Στον ηλεκτρολιτικό πυκνοτή έχω πάλι το ίδιο πρόβλημα, όπως βλέπετε. Κάποια στιγμή μπορεί να σταθεροποιηθεί για λίγο. Ας πάμε λίγο στο single, να δούμε πώς μπορέσουμε να πιάσουμε τη συχνότητα. Εδώ κάτι καταφέραμε και πάμε να δούμε αν είναι σωστή συχνότητα, η οποία θα πρέπει να είναι στα 159 kHz. Οπότε πηγαίνω στα μείον 3 dB. Μείον 3 dB. Συγγνώμη, σας είπα 159 kHz, όχι 159 kHz, είναι τα όρια του. Μετράει από 100 Hz και πάνω, είναι τα 159 Hz. Και όπως βλέπετε έχει πιάσει την συχνότητα, όπως και στα υπόλοιπα μια μικρή απόκληση, 167 Hz. Βέβαια εδώ πέρα είχαμε και αυτή τη συμπεριφορά που με μπέρδεψε εμένα στην αρχή και δεν είχα χρησιμοποιήσει αυτά τα prop, αυτά τα καλώδια και είχα φτιάξει αυτό το φίλτρο. Το κύκλωμα, όπως σας είπα, και το έχω πάει σε high filter, το οποίο high pass filter, το οποίο το μόνο που αλλάζει είναι η διάταξη του πυκνοτή, ο οποίος μπαίνει μπροστά στην είσοδο σε σειρά με την αντίσταση που πάει στη γη. Και έτσι η μορφή τώρα θα είναι αυτού του δείγματος, που όπως είπαμε δεν θα αφήνει να περνάνε οι χαμηλές συχνότητες και μετά τα 3 dB θα αφήσει μετά το FC τη συγκεκριμένη συχνότητα να περάσουν και οι υπόλοιπες, οι υψηλές συχνότητες. Και αυτό βλέπουμε και εδώ στο διάγραμμα. Έχω βάλει το 470 πυκνοτή, που σημαίνει ότι στα 470 nanofarad δεν αλλάζει. Το ίδιο πράγμα είναι, είτε κάνουμε το φίλτρο με τον πυκνοτή μπροστά είτε με την αντίσταση, η συχνότητα παραμένει η ίδια στους υπολογισμούς και μας λέει στα 3,38 kHz ότι είναι το FC. Άρα παρατηρούμε εδώ την καμπύλη ότι από τα 100 Hz που αρχίζει να μας μετράει δεν μπορούν να περάσουν οι συχνότητες μέχρι και αυτή στο C1 που είναι ο κέρσορας, που είναι τα μείον 3 dB. Θα σας πάω για να το δείτε, τα οποία είναι τα 3,16 kHz και εμείς είχαμε υπολογίσει 3,38 kHz. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου όλη αυτή την ώρα. Πιστεύω να μάθατε κι εσείς μαζί με μένα κάποια καινούργια πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη και τη συμμετοχή. Τα σχόλια θα είναι ανοιχτά από κάτω για να μπορείτε να σχολιάσετε ό,τι θέλετε και να μπορούμε να συνομιλήσουμε μεταξύ μας και να ανταλλάξουμε γνώμες.
Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Προωθήστε και το κανάλι σε όσους πιστεύετε εσείς. Για μένα είναι σημαντικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σε ένα άλλο βίντεο. Να είστε καλά. Με υγεία εύχομαι. Γεια σας.